βλέπω ούτε εγώ. Όχι ρε παιδί, το βλέπω όλα. Το market βλέπω, το πέρυσι με δυσκολεύει. Η άλλη φρίκη δεν βλέπω την ώρα. Η άλλη φρίκη δεν βλέπω την ώρα. Αλλά σίγουρα π.χ. το 60-50. Αγνή, θα το πάρεις? Άμα δεν έχετε θέμα. Πήγαινε. Πήγαινε, ναι. Ναι, θα βάζω μέσα από εκεί. Λοιπόν, γεια σας. Α, νομίζω καλύτερα θα είναι. Ωραία. Αφού φτιάξαμε τη θεσούλα μας. Έτσι, μπράβο, ναι. Έτσι, μπράβο, και πάμε έτσι σιγά σιγά. Λέω στο Χρήστο, ήρθε με τερψιθέα, το πήρα εγώ στο πήγαινε, μας γυρνάει η Άγνη και μου λέει «Σε αγάπησα πολύ να ξέρεις, θα μου λείψεις». Δεν τρέπεται λίγο, λέω. Έχουμε πίσω ένα ωραίο αμαξάκι που μας κάνει την πέραση, δεν μας πειράζει. Δεν πειράζει. Πιάνουμε και τα δεξιά του λίγο. Ναι, θα μου κάνει καμιά χαζομάρα μένα στο τέλος αυτό το φως, σίγουρα. Σίγουρα θα μου κάνει χαζομάρα και θα μου έχει χαλάσει. Να πάω λίγο πιο αριστερά. Ωραία, ναι, πάμε, ναι, εκεί. Πάμε έτσι, ωραία. Αυτό. Τώρα καλά, δεν είμαστε. Μια χαρά. Συνέχισε, Αγνή. Να πατήσω λίγο παραπάνω. Όχι, μια χαρά πας, αφού δεν θέλεις παραπάνω. Είσαι συγκρατημένη λίγο για το βράδυ, δεν ξαναοδήγησες βράδυ. Έχω κάνει, ναι. Εντάξει. Έτσι, ξαναπάτα λίγο γκάζ, έτσι, ωραία. Γιατί μετά, άμα βγούμε και στον δρόμο, πρέπει να τρέξουμε. Στο Τρικάλων. Θα βγούμε στην οδό Τρικάλων τώρα. Ήμασταν Καρδίτσες, στρίψαμε στο Ελευθερέ και από το Ελευθερέ περάσαμε από την άλλη μεριά. Πρόσχε έχει πεζούς, από τώρα φλάς αριστερό. Στο Ελευθερέ μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πολύ ησυχία, περισσότερη ησυχία από ό,τι εδώ. Σβήσει εδώ πέρα, κοίταξε να δεις. Εδώ έχει και σχολείο, έχει και γυμνάσιο νομίζω και λύκειο. Σβήσει το φλάς. Έτσι, ωραία. Έχει μεγάλο σχολείο εδώ πέρα. Έχει πιο πολλά πράγματα. Το Ελευθερέ δεν έχει. Και έχει και αστικό εδώ. Το Ελευθερέ δεν έχει αστικό. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό και δεν έχει πολλή ανάπτυξη. Έχει μόνο υπεραστικό. Καλά, δεν μπορούν να βάλουν ένα. Είναι εκτός νομού. Πού πιάνει? Είναι μέχρι μετά το γήπεδο, νομίζω έχετε την πινακίδα Λάρισα. Στο γήπεδο είναι η πινακίδα Λάρισα. Τέλος Λάρισας. Στο γήπεδο το κλειστό. Είναι Καρδίτσες. Όρια νομού Λάρισας. Και τέλος η Λάρισα. Εντάξει, και πιστεύω εκεί πέρα τελειώνει. Εκτός αν κάνω τόσο τραγικό λάθος. Αλλά δεν έχει, μπορεί να κάνω και λάθος. Εντάξει, δεν είμαι και μην πάρω και όρκο κιόλας. Λοιπόν, και αυτό που δεν έχει είναι το αστικό λεωφορείο. Άσε το γκάζι, εμείς προς τα δεξιά στα φανάρια, στο κόκκινο δηλαδή. Έτσι, ωραία. Δεν πατάω κάτι τώρα. Όχι, δεν χρειάζεται. Απλά πάμε σιγά σιγά και αν δεν ανάψει το φανάρι, συμπλέκει φρενάκι. Να πατήσω λίγο γκάζι. Όχι, συμπλέχτη πάτα. Γκαζάκι, έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Και πάμε τώρα τρίτη ταχύτητα. Πάτα συμπλέχτη, άσε το γκάζι και σμπρώξε ελεύθερα μπροστά. Έτσι, εκεί. Άσου συμπλέχτη. Και γκαζάκι. Έτσι, ωραία. Και πάμε, έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία, μπράβο. Συνέχισε. Έτσι, μπράβο. Τι ωραίο αεράκι που έχει εδώ πέρα. Σου λέω, είναι μια χαρά. Έτσι, μπράβο. Εδώ λίγο. Έτσι. Έτσι, μπράβο, συνέχισε. Εδώ στην πορεία μας, μπράβο. Έτσι, ωραία. Συνέχισε. Συνέχισε, πάτα κι άλλο. Να πατήσω. Ναι. Άμα θέλετε θα πατήσω. Και μπράβο. Έτσι, ωραία. Πάμε και την τέταρτη. Πάτα συμπλέχτη, άσε τον γκάζι. Έτσι, πάλι τέταρτη. Ίσια πίσω. Ναι, έτσι, εκεί. Ή κάτω, όπως θες, πες το. Άσε συμπλέχτη. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, ωραία. Είδα στον καθρέφτη ένα χέρι και το δικό μου είναι ρε. Λέω τι είναι αυτό, Παναγία μου. Έτσι, εκεί, μπράβο. Είμαι καλά στην ευθεία. Ναι, μέχρι να μην είσαι καλά. Έτσι, λίγο προς τα εκεί. Έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία. Αυτό.
δεν έχουμε φτάσει στα 70. Με 61 πας, έτσι. Εδώ έχει και μια πινακίδα. Ναι, πάει μια διασταύρωση που στρέφει για τη γεωργική σχολή. Δεν πάμε. Δεν πάμε να μάθουμε κανένα επάγγελμα. Συνήθως πάνε οι κρεοπόληδες εδώ να πάρουμε το πτυχίο. Αλήθεια. Ναι, ναι, εδώ κάπου πρέπει να το έχουμε. Δηλαδή εμείς οι Λαρισαίους. Εντάξει, τι να κάνουμε. Από και να είσαι πρωινά. Ωραία, άσε το γκάζι τώρα. Άστο. Τώρα μπροστά μας έχει μια κυκλική πορεία στην οποία θα περάσουμε ευθεία απέναντι. Θα σε βοηθήσω κι εγώ. Άσε το γκάζι. Δεν χρειάζεται για να μπει φλας, χρειάζεται μόνο για να βγεις. Άσε το γκάζι. Πάντα συμπλέκει και φρενάγια από τώρα, κόψε τη φόρα. Ναι. Έτσι πιο σιγά, βάλε τρίτη ευθεία μπροστά. Αφήνω φρένο. Βάλε τρίτη όπως το κάνεις, έτσι. Ωραία. Φρένο λίγο πάλι. Έτσι. Άστο φρένο. Βάλε δεύτερη και λίγο φρένο. Καλά, το κατέβασα καλά ή τετάρτη έβαλα. Άστα όλα, πάμε, άσου συμπλέκτη. Ναι, αφήνω συμπλέκτη. Ναι. Αν ακούς εμένα όλα πάνε καλά. Αν αγχώνεσαι και ρωτάς τα δικά σου δεν πάει τίποτα καλό. Έτσι, ωραία. Όχι, δεν έχω ιδέα. Έτσι και μπράβο και πάμε, έτσι ωραία. Και η γυμναστήρα είναι εδώ. Και από εδώ γυρνούσαμε, νομίζω όταν γυρνούσαμε από Αθήνα. Δεν είμαι και σίγουρη. Όχι, από τον άλλο το πράγμα. Ναι. Έτσι. Εδώ, μπράβο. Βάλε και την πρώτη. Προσπάθησε να ηρεμήσεις. Έτσι, αυτό. Και τώρα για το ξεκίνημα θα πατήσεις λίγο γκάζι. Ωραία. Αφήσω φρένο από τον. Ωραία, άστο που τώρα το φρένο, βάλε το πόδι στο γκάζι. Και. Ωραία. Έτσι. Στο γκάζι. Πάτα γκαζάκι και σιγά σιγά. Θα σε βοηθήσω κι εγώ. Έτσι, μπράβο. Αυτό. Ωραία. Εκεί. Και πάμε. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Έκανα κάτι. Αν σου συμπλέκτη δεν πειράζει, αλλά. Αφήνω. Έλα, ναι, πάμε, δεν πειράζει. Προλάβατε, εντάξει, πάλι καλά. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Εκεί. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά. Του σου είπα, σε βοηθάω εγώ. Ναι. Μην σκέφτεσαι όλους τους άλλους εκτός από τον εαυτό σου. Εσύ σκέφτεσαι τώρα όλους τους άλλους εκτός από σένα. Ναι, για να ζήσουν. Εδώ, κοίτα εδώ μπροστά. Εσύ οδηγείς εσύ το δρόμο σου τώρα. Δεν σκέφτεσαι κάτι άλλο. Ωραία. Ρώτησε το ταξιτζή. Έτσι, μπράβο, ωραία. Ο Χρήστος μου λέει έτσι μερικές φορές. Λέει, Ελεονόρα, νιώθω σαν ταρίφας. Μπαίνεις κάθεσαι δίπλα, πιάνεις το κινητό, δεν μου μιλάς καθόλου. Πού να σας ακούσω, κυρία μου. Άσε λίγο γκάζι, μη φοβάσαι, πάμε, έτσι. Εκεί, άσε το γκάζι τώρα εντελώς. Αφήνω τελείως, ωραία. Ναι, αφού ανάβει το κόκκινο. Έτσι, εκεί, εδώ είμαστε λίγο στενά ή μου φαίνεται. Είναι, εντάξει, πάτα συμπλέκτη, κοίτα κάτω το δρόμο, όχι τα φώτα τους. Πάτα συμπλέκτη, έχει και γραμμή τώρα εδώ, πάτα συμπλέκτη. Ωραία. Και φρένο σιγά σιγά. Έτσι. Ωραία. Πιο μπροστά στο φρένο λίγο. Αφήνω και ξανά φρένο. Βάλε την πρώτη. Είμαστε λίγο πιο ωραία. Πίσω. Ας το φρένο, πάτα γκάζι, θα ανάψει τώρα και θα πάμε ευθεία. Έτσι, μπράβο. Άντε να φύγουμε γρήγορα από εδώ. Μύρισαν όλα. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Ωραία. Από το άγχος δεν πατάς το συμπλέκτη, το σκέφτεσαι να τον πατήσεις. Ναι, έτσι. Πατάω αμέσως με δύναμη συμπλέκτη. Πάμε να βάλουμε την τρίτη. Πάτα συμπλέκτη, έτσι και ήρεμα. Μην έχεις στο μυαλό σου να πιάσω το μοχλό να προλάβω. Δεν προλαβαίνεις έτσι. Προλαβαίνεις πατώντας το συμπλέκτη τέρμα. Δηλαδή όταν προχωράω, δίνω φόρα, πατάω γκάζι, παίρνει φορά. Πατάω συμπλέκτη, αφήνω γκάζι και μετά απλώνω το χέρι. Δεν απλώνω το χέρι ταυτόχρονα, επειδή είμαι αρχάριος. Δεν προλαβαίνω να τα κάνω. Το πρόβλημα είναι ότι κοροϊδέψαμε την Ελεονόρα τώρα. Καταλάβες, είπαμε τάχα θα σταματήσουμε λίγο πιο μπροστά και τελικά δεν σταματήσαμε. Εντάξει, έτσι και εγώ πήρα το δύσκολο το δρόμο. Τώρα εδώ πέρα εντάξει ευθεία είναι, δεν είναι κάτι. Συνεχίζω. Συνεχίζεις. Προτεραιότητες την έχουμε, έτσι. Ναι. Θα σου πω εγώ σε λίγο μετά να πιάσουμε λίγο αριστερά. Ναι, είναι εδώ για να μπαίνεις στις κατοικίες του στρατού. Από την άλλη μεριά μπαίνεις στο στρατόπεδο. Λοιπόν, και τώρα θέλω να ανάψεις φλάς αριστερό, να πιάσουμε αριστερά. Έτσι, ωραία. Εκεί να πάμε λίγο αριστερά. Και σβήσω το φλάς τώρα. Έτσι, ωραία. Αυτό. Και ο δρόμος θα πάμε εμείς προς τα αριστερά. Άσε λίγο γκάζι. Άστο εντελώς. Κάψα. Έτσι. Άστο εντελώς. Πάτα συμπλέκτη και λίγο φρένο. Και φρένο πάλι. Ωραία. Βγάλε κενό τώρα. Το φρένο. Ωραία. Πάτα γκαζάκι και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι, σιγά σιγά, μην βιάζεις. Έτσι, μπράβο, ναι. Ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα, άσε το γκάζι και βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Άσε το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Έτσι, σιγά σιγά. Καλά το πήγες. Σιγά σιγά. Έτσι.
Και άσε λίγο συμπλέξει σιγά σιγά. Άστον. Και πάμε όλο ευθεία. Άστον. Και πάμε λίγο γκάζι. Έτσι, μπράβο. Είναι πολύ σημαντικό. Στην κίνηση υπάρχει πολύ άγχος. Αν δεν ακούσεις το δάσκαλο, μετά υπάρχει ακόμα περισσότερο άγχος. Σίγουρα. Άκου εμένα. Δεν μπορείς να κάνεις. Είναι να κάνεις 10 πράγματα. Εσύ μπορείς να κάνεις παράδειγμα 1. Κρατάς το τιμόνι. Το 2 να πατάς τον γκάζι. Όλα τα άλλα στα λέω εγώ. Άκου εμένα. Για να σε βοηθήσω. Γιατί πρέπει να φύγει το άγχος και το σφίξιμο που είσαι στην κίνηση. Και όταν φύγει αυτό, σιγά σιγά θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις περισσότερα και να κάνεις και περισσότερα. Όσο όμως δεν ακούς εμένα, δεν κάνει τίποτα. Ακούς ένα βουητό μόνο. Αυτό, τίποτα άλλο. Άκου εμένα. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά συνεχίζουμε ευθεία. Έτσι, ωραία.